Γεια σας, είμαι ο Ηρακλής και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Στο Creative κόσμο είναι το πρώτο μου βίντεο και θα σας δείξω πώς μπορείτε να καβαλήσετε τον Ender Dragon χωρίς mod. Αυτό το πράγμα δεν μπορείτε να το βρείτε εδώ ή εδώ ή εδώ ή εδώ. Ξέρετε, γενικώς δεν μπορείτε να το βρείτε εδώ. Όπου και να ψάξετε θα πρέπει να γράψετε μία εντολή για να το πάρετε. Αυτή η εντολή είναι... Να σας δείξω. Λέγεται give me. Νομίζω ότι είναι με κεφαλαίο εδώ. Όχι, δεν είναι με κεφαλαίο. Νομίζω. Τα έχω χάσει. Έχω καιρό να την γράψω αυτή η εντολή. Command. Αυτό θυμάμαι. Ναι. Δείτε το για λίγο, θα το αφήσω εδώ για λίγο να το δείτε για να μπορέσετε να το γράψετε και επίσης δεν θα το έχω για πάντα εδώ, θα το κολλήσετε και εσείς λογικά. Τώρα σταματάμε, κολλήστε το τώρα που έχει ευκαιρία, όσοι δεν τελειώσετε. Ναι, εδώ. Ναι. Εντάξει, τώρα πατάτε όλο το Enter, το οποίο είναι λάθος. Νομίζω ότι έπρεπε με κεφαλαίο τελικά. Δεν πειράζει. Αυτά έχει ζωή. Ξανά από την αρχή. Δεν πειράζει. Όλοι κάνουμε λάθη. Την τύχη μου. Νομίζω και το μπλοκ είναι με κεφαλαίο. Θα δούμε σε λίγο. Άμα είναι λάθος και αυτό, την έχω καταξεχάσει την εντολή και την έχω και... να μην πω τώρα. Έτσι πράγμα. Τώρα θα σου πω καμία να έχει χάρη. Παιδιά, δεν θυμάμαι την εντολή. Καλύτερα να γράψετε πώς μπορείτε να πάρετε command block. Εντάξει. Εντάξει. Τώρα όταν πάρετε το command block από το άλλο βίντεο που θα δείτε, γράφετε αυτό. Μισό. Γράφετε summon με αυτό το σήμα, Minecraft με κεφαλαίο, αφήνετε κενό. Βάζετε αυτό το σηματάκι, ξαναφήνετε κενό αυτό το σηματάκι, ξαναφήνετε κενό αυτό το σηματάκι. Αφήνετε κενό, βάζετε κάτι σαν παρένθεση, δεν είναι παρένθεση όμως. Έχει κάτι είναι λίγο μητερή. Πώς να το πω τώρα. Δεν είναι παρένθεση. Και κεφαλαίο riding, πάνω κάτω τελεία. Κάτι αυτό που μοιάζει με παρένθεση, ID, πάνω κάτω τελεία. Αυτές τις δύο τις γραμμούλες που βλέπετε, Enter με κεφαλαίο, χωρίς να αφήνετε κενό Dragon, αυτές τα δύο τα σηματάκια και βάζετε δύο σαν παρενθέσεις που δεν είναι και μετά θα πατήσετε το Done. Πολλοί είπασαν παρενθέσεις που δεν είναι, τι να κάνουμε, μετά πατάτε το Done. Ναι. Και θα βάλετε ένα κουμπί. Τώρα θα μου πείτε πώς θα βάλουμε το κουμπί. Αφού να πατήσουμε δεξί κλικ με το κουμπί. Αν πατήσουμε δεξί κλικ με το κουμπί, θα μας βάλει πάλι εκεί. Μισό να σας δείξω επίσης. Αν πατήσουμε δεξί κλικ με το κουμπί, θα μας βάλει πάλι εκεί. Ο μόνος τρόπος για να το βάλετε είναι να πατήσετε το Shift, που σας κάνει να γονατίζετε. Μισό λεπτό να με δείτε. Αν πατήσουμε το Shift, γονατίζεται κατά κάποιο τρόπο.
Ναι. Πατάτε το shift και τώρα πατάτε δεξί κλικ. Και μπήκε. Ναι, το βγάζουμε αυτό. Και τώρα πατάτε αυτό. Και σας βγαίνει ο Ender Dragon. Και βλέπετε έχει ένα Minecraft από πάνω. Πρώτη φορά το έκανα με την πρώτη αυτό. Και προσπαθείτε να πατήσετε δεξί κλικ πάνω στο Minecraft. Ναι. Και όπως βλέπετε το καβαλάμε. Και μπορείτε να το σκοτώνετε και όπως τον καβαλάτε. Επίσης. Και τώρα τον καβαλάτε. Το κακό είναι πως χωρίς το mod του Ender Dragon δεν μπορείς να τον πας όπου θέλεις. Αλλά πολλά θέλετε να κατεβάσετε το mod άμα είναι έτσι. Ναι, και μπορείτε να τον καβαλήσετε έτσι. Έτσι. Το βαράτε επίσης. Μια χαρά είσαι, μην ανησυχείς. Και άλλο ξύλο θέλεις. Και γιατί δεν φαίνεται η ζωή τώρα, δεν πειράζει, να τη ζωή του. Όσο το βαράμε χάνει τη ζωή του. Αν και είναι παράξενο πως μπορούμε και το βαράμε, γιατί έχουμε το Minecraft. Κανονικά το Minecraft δεν θα έπρεπε να βαράμε. Παράξενα πράγματα. Καλά, τέλος πάντων, και όταν βαρεθείτε μπορείτε να γράψετε ή kill spawn. Εγώ θα γράψω kill. Bye bye. Πέθανα. Ο Ender Dragon κάνει τα ωραία του ταξίδια και εγώ έμεινα νεκρός. Τέλος πάντων. Ναι, για όσους θέλετε, δεν ξέρω ακριβώς, θέλετε να δείτε πως... Θέλετε, δεν θέλετε, θα το δείτε. Είναι μέρος του βίντεο. Δεν με νοιάζει για μη θέλετε. Τι γλυκούλη σκυλάκι. Μισό λεπτό. Σήκω, γιατί δεν σηκώνεσαι? Θα σηκωθείς ποτέ? Τι λέει? Πόσες φορές μπορεί να πάτσεις το δεξί κλικ? Σήκω. Αυτό ήτανε. Τώρα θα μετανιώσεις την ώρα που γεννήθηκες. Να μάθεις. Όχι. Κάπου στα 20. Ναι. Εντάξει. Ναι, να σας δείξω πώς κάνετε άλλο. Οι περισσότεροι δεν το ξέρετε. Εγώ πάντως δεν το ξέρω. Είναι παράξενο. Να το εδώ το αλογάκι μας. Το μισό άσπρο από τη μία πλευρά και το μισό μαύρο. Λογικά θα είσαι το άλογο του Two-Face από τον Batman, που έχει μισό άσχημο πρόσωπο και μισό όμορφο. Λογικά. Πάμε. Θα τρέχετε από εδώ και από εκεί. Θα σκοτώνετε χωρικούς μαζί. Λέω χαζομάρες, το ξέρω. Καλά, τέλος πάντων. Γεια σου χωρική, τι κάνεις? Τι μου δίνεις? Πολλά θες! Τώρα θα δεις κι εσύ. Όπως στο σκύλο θα πας. Άιτε. Να μην σου πω καμία τώρα. Εντάξει παιδιά, να σας δείξω πώς γίνεται το άλογο και μετά θα κλείσουμε το βίντεο. Αυτά έχει η ζωή. Τώρα θα μου πείτε, ούτως ή άλλως δεν μας είπες και κάτι. Το ξέρω πώς σας είπα. Σας είπα όμως κάτι ωραίο. Πώς θα βγάλετε τον Ender Dragon? Τι λέω? Είπα πώς θα βγάλετε... Πώς να καβαλήσετε τον Ender Dragon. Εντάξει, τώρα θα σου δείξω. Ναι. Τώρα ξέρετε όλοι. Θα σας δείξω πώς γίνεται το άλλο. Ναι. Να, βγάζετε. Όσοι είστε σε survival βρίσκετε, όσοι είστε σε creative βγάζετε μαγκό. Και το ταΐζεις. Όσο φαΐ έχεις. Εγώ έχω άπειρο, μέχρι ένα μέτρο.
θα το ταΐσω. Εντάξει, έλα, ανεβαίνεις μέχρι να σου βγάλει καρδούλες. Σου βγάλει καρδούλες, μετά πατάς στο «ή» και όσοι έχουν σέλα, λογικά σέλα χρειάζεσαι για να το καβαλήσεις. Τι? Θέλω να δω σε λίγο την εξυπηρέτηση. Εντάξει. Εντάξει και... Εντάξει, και έτσι κάντε το άλλο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ήταν μικρό. Θα κάνω και ένα άλλο μετά, survivor. Γενικά, άμα θέλετε, θα σας δείξω και ένα άλλο κόσμο. Ναι, επίσης, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Έχει περίεργο όνομα, έτσι πως το δημιουργούσα. Νόμιζα ότι ήθελε το email μου, ενώ ήθελε το όνομά μου και έβαλα το email μου. Το έκανα άλλα. Εντάξει, και άμα σας άρεσε το βίντεο, που λογικά δεν θα σας άρεσε, δεν έχω εμπειρία, πατήστε like, κάντε μου σχόλια. Άμα δεν σας αρέσει και κάνετε like, κατάλαβα, πατήστε το dislike. Λογικά, γράψτε μου στα σχόλια, άμα δεν σας άρεσε, βάζω στοίχημα όλοι θα μου γράψετε. Αυτό ήταν το πιο άσχετο βίντεο Minecraft. Το μόνο καλό που είχε είναι όπως μας είπε ότι καβράμε τον Ender Dragon. Εντάξει, αυτό ήτανε και γεια σας, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια!